Μπομπονιέρες μπαλονάκια σήμερα το μενού, παιδιά, και μείνετε 2 λεπτάκια στο βίντεο, δεν θα σας πέσει ο από αυτός, γιατί στο τέλος φαίνεται το καλό το πράμα που σαλεύει. Λοιπόν, η φίλη μας εδώ πέρα ήθελε μπομπονιέρες μπαλονάκια. Στο σημείο αυτό να αναφέρω ότι προαπομνημονεύτων μηνών είχα ξεκινήσει να φτιάξω μπομπονιέρες μπαλονάκια, το έλεγα και κλασικά, άμα δεν περάσουν και 3 ζωές, καταλαβαίνετε, δεν παίρνω και μπρος. Δεν είναι ότι βαριέσαι, είναι ότι δεν προλαβαίνεις, κατάλαβες. Ίσως μερικοί από εσάς να θυμάστε που είχα κάνει και ένα γκάλωπ κάποια στιγμή και ζητούσα τη γνώμη σας. Τότε λοιπόν που λέτε δεν πήγε πολύ καλά, δεν μ' αρέσανε, δεν τα πέτυχα. Λέω θα ξαναδοκιμάσεις τη ελευθερίτσα μου, θα φτιάξει άλλο πατρόν, να είναι λίγο πιο στρογγυλό το μπαλονάκι, να μην μοιάζει με ρακέτα. Δεν ήρθε ποτέ όμως αυτή η στιγμή, γιατί τρέχαμε για την έκθεση να ετοιμαστούμε, μετά αντίο ζωή. Έπρεπε να σκάσει μύτη δέσποινα να ζητήσει μπομπονιέρες μπαλονάκια για να στρώσω κι εγώ το κόλλι να τα κάνω όμορφα και ωραία. Εδώ γίνεται η άλωση, αν το κατάλαβες, και σε οσονούπο μπαίνουν στο φούρνο με τη γνωστή διαδικασία του τέτρις, expert στο τέτρις. Και αν εσύ δεν έχεις ζαλιστεί σε αυτά τα πλάνα, δεν θα ζαλιστείς ποτέ στη ζωή σου, στο υπόσχομαι. Η Δέσποινα που λες επέλεξε γαλάζιο μπαλονάκι με κίτρινες πιτσιλιές. Να ξέρετε όμως ότι θα ετοιμάσω κι άλλες χρωματικές επιλογές, γιατί μ' αρέσει να σας τρελαίνω. Ελπίζω σε αυτή τη ζωή να τα καταφέρω. Όχι, κοίτα τα τι όμορφα που έγιναν. Κοίτα και το κόκκινο το κορδονάκι τώρα, τι κουκλάκια ζωγραφιστά. Και ποιον έχω σε καλή σου για να βάλει τα υπόλοιπα κορδονάκια? Κάνετε. Ήρθαμε για διακοπές. Not. Δείξε μας τα μπαλονάκια που φτιάχνεις. Εντάξει, τέλειο. Όνειρο. Τέλειο. Κουκλίτσα. Κάντο έτσι πέπλο. Όχι πέπλο. Ναι, έτσι. Ναι. Τι κάνεις? Έτσι. Ναι. Κάναμε την ύφη, έλα, πας και την κανάτα σου. Έτοιμη είναι η φούλα να ζήσετε, να ευτυχίσετε καλά, Στέφανα, καλούς απογόνους. Φιλάκια στα μουτράκια και να θυμάσαι, για περισσότερη απόλαυση www.eleftheriart.com.